ότι το ΑΚΕΛ έγινε αποδέκτης πολλών καταγγελιών για αναξιοκρατικές αποσπάσεις εκπαιδευτικών στο Υπουργείο Παιδείας. Παγκόσμιο Κέντρο Αετοσανίδας, δηλαδή του θαλάσσιου kitesurfing, φιλοδοξεί να γίνει λάρνακα, στις παραλίες της οποίας οι ειδικοί έχουν διαπιστώσει ότι επικρατούν οι ιδανικότερες συνθήκες για το άθλημα. Ο Ολλανδός παγκόσμιος πρωταθλητής του kitesurfing βρίσκεται ήδη στην Κύπρο, ετοιμάζοντας διαφημιστικό φιλμάκι. Και η ένταση των ανέμων στις δυτικές ακτές της Λάρνακας θα την κατακτήσουν ως διεθνή πόλο έλξης των φανατικών αθλητών του kitesurfing ή αετοσανίδας, όπως λέγεται στα ελληνικά. Το θαλάσσιο αυτό άθλημα αποκτά όλο και περισσότερους φανατικούς οπαδούς στην Κύπρο. Είναι συνδυασμός σανίδας με τον αετών, τα λεξίκτων με το kite που λέμε. Είναι κάπως ένα σπορτ όπως το wakeboard, το windsurf, το paraglide, είναι συνδυασμός όλων αυτών των σπορτ. Ο παγκοσμίος πρωταθλητής Κέβιν Λάγκερη από την Ολλανδία, που έχει πιστοποιήσει την ακτή ως μία από τις καλύτερες της Μεσογείου, θα βρίσκεται στο Μαζωτό την ερχόμενη Κυριακή και θα είναι ένας από τους κριτές στους πρώτους αγώνες kitesurfing που διοργανώνονται. Η περιοχή δαμή, όπως βλέπετε, και τη γη, τη φύση τέλος πάντων, είναι πιο άγρια, δηλαδή περισσότερος αέρας, περισσότερα κύματα, πιο προβάλλονται προς τον αέρα. Οι αγώνες την Κυριακή αρχίζουν στις 11 το πρωί και 11 DJs από όλη την Κύπρο θα διασκεδάζουν τους λουόμενους μέχρι αργά το βράδυ. Η εταιρεία τουριστικής ανάπτυξης και προβολής Λάρνακας έχει τοποθετήσει ήδη στην περιοχή πινακίδες που καθορίζουν την ακτή ως κατάλληλη για αετοσανίδα. Πάμε τώρα σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα.